Με αφορμή τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το Κέντρο Υγείας Ετωλικού και μετά από πρωτοβουλία του Διευθυντή Γιάννη Αναγνωστόπουλο, πραγματοποιήθηκε το πρωί στο χώρο του κέντρου σύσκεψη. Η συμμετοχή απλών πολιτών δεν ήταν μεγάλη, ωστόσο παραβρέθηκαν αρκετοί τοπικοί φορείς της αυτοδιοίκησης, καθώς και ο υποδιοικητής της 6ης Υγειονομικής Περιφέρειας Μιλτιάδης Ζαμπάρας, ο οποίος όμως δεν έχει αναλάβει ακόμη επίσημα τα καθήκοντά του. Αντικείμενο της συνάντησης ήταν τα συνεχιζόμενα προβλήματα που αντιμετωπίζει το Κέντρο Υγείας Ετωλικού. Ένα κέντρο υγείας το οποίο καλύπτει μια πολύ μεγάλη περιοχή γεωγραφικά και χρειάζεται ενίσχυση και όχι υποβάθμιση. Η κινητοποίηση σήμερα έγινε για τη λειτουργία του Κέντρου Υγείας. Το Κέντρο Υγείας έχει υποβαθμιστεί τα τελευταία χρόνια αρκετά και κινδυνεύει με κλείσιμο. Αυτό είναι απαράδεκτο. Το κλείσιμό του δεν το δέχεται η περιοχή. Εξυπηρετεί την περιοχή από τον Αστακό μέχρι το Μεσολόγγι του Κέντρο Υγείας. Είναι μια περιοχή σημαντική, με πολύ κόσμο, αγροτική, το καλοκαίρι είναι τουριστική, έχει πάρα πολλά περιστατικά. Χωρίς το Κέντρο Υγείας θα χαθεί. Εξάλλου, τα προβλήματα στο Κέντρο Υγείας θα συζητηθούν την Πέμπτη στο Δημοτικό Συμβούλιο Μεσολογγίου, ενώ όπως υποστηρίζει ο Διευθυντής του Κέντρου Υγείας Γιάννης Αναγνωστόπουλος, η κατάσταση σήμερα είναι τραγική, καθώς στο κέντρο δεν υπάρχουν ούτε τα στοιχειώδη υλικά. Θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς για την παρουσία του τον καινούργιο υποδιοικητή Ζαμπάρα Μιλτιάδη από το Αγρίνιο, τον κύριο Παπαδόπουλο σαν επικεφαλής παράταξης στο Δημοτικό Συμβούλιο της Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, τον κύριο Κούστα σαν εκπρόσωπο της ΑΔΔ και Περιφερειακό Σύμβουλο επικεφαλής παράταξης, για την παρουσία του σήμερα στο Κέντρο Υγείας. Το Κέντρο Υγείας Ετωλικού είναι ένα ιστορικό κέντρο υγείας με 30χρονη πορεία στην περιοχή και όχι μόνο. Κάνουμε έκκληση στους φορείς για την στήριξή του. Πήραν ήδη μια απόφαση την Πέμπτη που έχει Δημοτικό Συμβούλιο στο Μεσολόγγι να πάρθει μια απόφαση στήριξης στο Κέντρο Υγείας Ετωλικού. Ζητάμε λοιπόν να λειτουργεί, ζητάμε τουλάχιστον 2 διοικητικούς υπαλλήλους, ζητάμε οι γιατροί μας να παραμείνουν στην περιοχή μας και να σταματήσει πλέον οι μετακινήσεις, οι οποίες είναι επικίνδυνες και ποινικές κολάσιμες για τον υποδιοικητή, τον κύριο Κυριακόπουλο. Και ζητάμε ό,τι καλύτερο γίνεται στην περιοχή. Ζητάμε υλικά, ζητάμε Α4, ζητάμε γάζες, ζητάμε ράματα. Τα πιο απλά πράγματα για τους κατοίκους της περιοχής.